Το πρώτο ανταλλακτικό παζάρι διοργάνωσε σήμερα με επιτυχία η εθελοντική ομάδα Ορεστιάδας Δρό. Ποιο μήνυμα στέλνει η ομάδα με τη δράση αυτή? Μέτρια ήταν η κίνηση σήμερα στη δεύτερη λαϊκή αγορά που διεξάγεται στην Ορεστιάδα κάθε Σάββατο. Τι λένε παραγωγοί και καταναλωτές? Από τον Δεκέμβριο μέχρι τώρα αισθητά μειωμένες ήταν οι μεταναστευτικές ροές από την Τουρκία προς τη χώρα μας. Τι λέει για το θέμα ο πρόεδρος Συνοριοφυλάκων Νομού Εύρου, Βαλάντης Γιαλαμάς? Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Σάββατο 18 Μαρτίου. Σήμερα κινείται το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Δημοτικής Τηλεόρασης Ορεστιάδας. Το πρώτο ανταλλακτικό παζάρι διοργάνωσε σήμερα με επιτυχία η εθελοντική ομάδα Ορεστιάδας Δρό έξω από τον σιδηροδρομικό σταθμό. Η δράση υλοποιήθηκε στο πλαίσιο του εορτασμού της Παγκόσμιας ημέρας ανακύκλωσης. Μία δραστήρια ομάδα στην Ορεστιάδα είναι η εθελοντική ομάδα Δρό, που διοργανώνει διάφορες αξιόλογες δράσεις. Μία από αυτές είναι και το ανταλλακτικό παζάρι που διοργανώθηκε για πρώτη φορά σήμερα. Ειδικότερα, κάτοικοι έφεραν ρούχα σε καλή κατάσταση, παπούτσια, διάφορα είδη σπιτιού, διακόσμησης, παιχνίδια και βιβλία, έπιπλα και βρεφικά είδη, τα οποία αντάλλαξαν με άλλους, αναλόγω με τις ανάγκες και το ενδιαφέρον τους. Έχουμε το πρώτο ανταλλακτικό παζάρι. Περιμένουμε τον κόσμο να έρθει να φέρει πράγματα που τα έχει στο σπίτι σε καλή κατάσταση και δεν τα χρησιμοποιεί, με σκοπό να τα ανταλλάξει με κάτι άλλο που θα έχει φέρει κάποιος άλλος για αυτόν τον σκοπό. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται ή έχει ξαναγίνει? Η πρώτη φορά που γίνεται και θέλουμε να δούμε τη συμμετοχή του κόσμου. Μέχρι τώρα το έχει αγκαλιάσει, για να το καθιερώσουμε. Η ομάδα σας έχει ένα ευρύ πεδίο δράσης και μέσα αυτό είναι κατά κάποιο τρόπο και αυτή η κοινωνική δράση. Λίγο να μας πείτε και τις άλλες δράσεις. Διοργανώνουμε γενικά πολλές δράσεις. Οι δράσεις μας έχουν σκοπό το παιδί, κυρίως το παιδί. Τελευταία δράση που είχαμε κάνει ήταν οι κοτσίδες που μαζεύουμε. Γενικά έχουμε δράσεις όλο το χρόνο, όλο το χρόνο. Ανάλογα με τις ανάγκες, δηλαδή μαζεύουμε και για κάποιες οικογένειες της πόλης που έχουν ανάγκες, δεν θέλουν να φανούν όμως, οπότε μεσολαβούμε εμείς. Αυτός είναι ο... Κυρίως τα μέλη είναι νέοι γονείς. Νέοι γονείς, αλλά όχι απαραίτητα γονείς. Έχουμε και άτομα που δεν είναι γονείς στην ομάδα. Έχει ένα ηλικιακό στίγμα η ομάδα? Από ενός μηνός μέχρι 100 χρονών. Ευχαριστούμε πολύ τον κόσμο που στηρίζει τις δράσεις της ομάδας μας. Μας αγκαλιάζει γενικά σε όλες τις δράσεις. Δεν έχουμε παράπονο. Η χαρά των μικρών παιδιών ήταν εμφανής με κάποιες ανταλλαγές που έκαναν, χωρίς να ξοδέψουν χρήματα, στέλνοντας το μήνυμα ότι μπορεί μια ανταλλαγή να δώσει ζωή σε αντικείμενα που δεν χρειαζόμαστε. Αντάλλαξα τα ρούχα μου αυτό. Και εγώ αντάλλαξα με τα παλιά μου παπούτσια αυτό. Μέτρια ήταν η κίνηση σήμερα στη δεύτερη λαϊκή αγορά που διεξάγεται στην Ορεστιάδα κάθε Σάββατο. Το κρύο, οι ανατιμήσεις και η οικονομική αβεβαιότητα ήταν ανασταλτικοί παράγοντες για να βγουν οι καταναλωτές και να κάνουν τα ψώνια τους. Ωστόσο, έμποροι και παραγωγοί τόνισαν πως το μέρος όπου γίνεται η λαϊκή δεν είναι κατάλληλο και δεν βοηθάει στην αύξηση της κίνησης που αναμένονταν. Παράπονα εξέφρασαν για το μέρος που διεξάγεται η δεύτερη λαϊκή αυτή του Σαββάτου στην Ορεστιάδα, έμποροι και παραγωγοί. Η κίνηση είναι ελάχιστη στη δεύτερη λαϊκή και χρειάζεται ενημέρωση προς τους καταναλωτές, τονίζουν όσοι δραστηριοποιούνται στη δεύτερη λαϊκή. Εντάξει, συγκεκριμένα λαϊκή χαλαρή, δεν έχει τόσο κόσμο. Στην αρχή, ας πούμε, η γειτονιά έβγαινε. Τώρα έχει καλή προσέλευση σιγά-σιγά, μαθαίνει ο κόσμος. Θέλει λίγο να ενημέρωση γενικά. Χάλια, δεν βλέπεις. Κόσμο δεν έχει. Χρειάζεται ενημέρωση περισσότερο ο κόσμος να ενημερωθεί ότι υπάρχει η λαϊκή του Σαββάτου η δεύτερη. Γιατί τα ανακοινώνει, κανένας είπε ότι έχει λαϊκή εδώ. Κανένας, έτσι νομίζω εγώ. Γιατί μέχρι τώρα έρχονται και λένε ότι πότε σας έφεραν εδώ. Δεν ξέρω. Ναι. Είναι λίγο από κέντρο. Εκεί ήμασταν πιο καλά. Φαίνονταν αυτοί που περνούσαν. Εκεί ήταν καλύτερα τα πράγματα. Καλύτερα, εδώ ενοχλούμε και τον κόσμο που έρχονται στο γυμνάσιο τα παιδιά να παίξουν, να κάνουν. Χάλια! Μας καταδίκασαν εδώ που μας έβαλαν. Δουλειά καθόλου. Εκεί που ήσασταν στο προηγούμενο μέρος. Πολύ πράσι. Καλύτερα ήμασταν. Και καλύτερα να μας πηγαίναν και στην άλλη λαϊκή να ήμασταν. Τι μας έχουν βάλει εδώ πέρα? Εδώ είμαστε καταδικασμένοι. Εις θάνατο. Δουλειά καθόλου. Όσον αφορά τη σημερινή κίνηση, ήταν μέτρια. Τα μέλη πώς πήγανε φέτος? Το 22, έτσι. Εντάξει, καλά, δόξα τω Θεώ. Κάθε χρόνο πάμε καλύτερα. Ανάλογα ο καθένας πώς θα δουλεύει. Ανθόμελο είναι? Ναι, ανθόμελο. Εδώ η περιοχή μας βγάζει ανθόμελο πάντα. Η τιμή ποια είναι?
Εντάξει, τιμή κυμαίνεται στο, για τον καταναλωτή, έτσι, στα 7 ευρώ. Το κιλό. Ναι, ναι, το κιλό. Πέρσινες τιμές, προπέρσινες τιμές είναι, κόριτσι. Δουλειά δεν υπάρχει. Χρήμα. Το χρήμα, δεν υπάρχει χρήμα. Οι τιμές σιγά σιγά πέφτουν, οι ντομάτες, στα σαλατικά, στα αυτά, λίγο τώρα πέφτουν. Επειδή στο εκεί καιρός βοήθησε λίγο, βγάλανε τα θερμοκήπεδα αυτά. Μέχρι το Πάσχα δεν ξέρω τώρα, μπορεί να και να ανεβούν κι άλλο. Αναλόγως τα προϊόντα και τα αυτά, λόγω της ζήτησης για το Πάσχα που είναι και αυτό. Μπορεί να είναι πάλι σταθερές, πάλι ίδιες τιμές. Πολλοί είναι οι καταναλωτές που δεν γνωρίζουν για τη δεύτερη λαϊκή αγορά της Ορεστιάδας. Πρώτη φορά. Τι θα ψωνίσετε? Πορτοκάλια και μήλα. Οι τιμές πώς σας φαίνονται, καλές? Εντάξει είναι, εντάξει. 1 ευρώ το κιλό δεν έχουν. Εντάξει. Από τον Δεκέμβριο μέχρι τώρα αισθητά μειωμένες ήταν οι μεταναστευτικές ροές από την Τουρκία προς τη χώρα μας. Τόσο ο χειμωνιάτικος καιρός σε συνδυασμό με την αύξηση των υδάτων στον Εύρο ποταμό, όσο και οι καταστροφικοί σεισμοί στη γειτονική χώρα έπαιξαν ρόλο στη μείωση αυτή. Για ένα τρίμηνο περίπου, όσο διήρκησε ο χειμώνας και μεσολάβησαν και τα τραγικά γεγονότα των καταστροφικών σεισμών στην Τουρκία, παρατηρήθηκε μια αισθητή μείωση των μεταναστευτικών ροών προς τη χώρα μας. Ωστόσο, οι δυνάμεις φύλαξης των συνόρων βρίσκονται πάντα σε ετοιμότητα. Από μέσα Δεκεμβρίου μέχρι και πριν λίγο διάστημα, δηλαδή πριν λίγες μέρες, πριν 10 μέρες, οι ροές ήταν πραγματικά μειωμένες εδώ πάνω στην περιοχή του Εύρου. Καμία σχέση βέβαια με το πάρα πολύ δύσκολο καλοκαίρι που περάσαμε τους προηγούμενους μήνες. Βλέπουμε τώρα αυτές τις μέρες να υπάρχει μία αύξηση, σποραδική βέβαια, δεν είναι καθημερινή. Να δούμε βέβαια, η εμπειρία μας έχει δείξει ότι όλα αυτά τα χρόνια με την άνοδο της θερμοκρασίας, με τους ανεξάρτητους καλοκαιρινούς μήνες, με την αύξηση της θερμοκρασίας, έχουμε και αύξηση της αγωγικά θερμοκρασίας και της δουλειάς μας. Θα δούμε βέβαια και όλα αυτά τα γεγονότα που έγιναν με αυτήν την τραγωδία που έγιναν με το σεισμό στη γείτονα αγορά, αν θα επηρεαστούμε και από εκεί και από ροές που έχουν σχέση με αυτήν την τραγωδία. Όσον αφορά την δίωδο από τη Βουλγαρία, αυτό συνεχίζεται ή ήταν κάτι παροδικό? Τη δίωδο που είχαμε από τη γείτονα χώρα τη Βουλγαρία ήταν κυρίως τους καλοκαιρινούς μήνες. Αυτό το χρονικό διάστημα και οι ροές είναι πραγματικά μηδαμινές. Όσον αφορά τον εξοπλισμό σας και το ανθρώπινο δυναμικό, αλλά και τον εξοπλισμό, είστε καλυμμένοι? Κοιτάξτε, να ξεκινήσουμε με το προσωπικό, ότι μετά τις προσλήψεις των 300 και 250 πλέον υπάρχει ένα νέο αίμα στις υπηρεσίες μας. Σίγουρα το νέο αίμα, σίγουρα το προσωπικό καλύπτει πάρα πολλές ανάγκες μας, καθώς η φύλαξη των συνόρων της χώρας μας, οι ανάγκες που έχει μέρα με τη μέρα αλλάσουν. Από εκεί και πέρα και ο εξοπλισμός μας, περιμένουμε την αναβάθμιση του συστήματος επιτήρησης. Σίγουρα είμαστε σε πολύ καλύτερη κατάσταση και από τον στόλο των οχημάτων, και από εκεί και πέρα περιμένουμε το μακροπρόθεσμο αυτό έργο που είναι για μας, που έχει να κάνει με την θωράκιση από πλευράς συνόρων, που είναι η κατασκευή του φράχτη στον κεντρικό, στο κέντρο του νομού μας, που θα ξεκινήσει από την Κουρουμφουλιά και θα φτάσει ως και στο έξω από τις Ψαθάδες. Ένα μακροπρόθεσμο έργο. Βέβαια και με την ανακοίνωση των πλωτών μέσων αστυνόμων στους δύο σταθμούς, που να δούμε και βέβαια πώς θα λειτουργήσουν και αυτοί οι δύο σταθμοί. Θεωρώ ότι όλα αυτά τα βήματα που γίνονται σίγουρα είναι βήματα για την καλύτερη φύλαξη των συνόρων της χώρας μας, τα οποία όλα τα αποτελέσματα φαίνονται όταν γίνονται σωστά αυτά τα βήματα. Και θα δούμε πώς θα είναι βασικά το καλοκαίρι μας. Πιστεύουμε να μην ήσαν το περσινό, που πραγματικά ήταν ένα θερμό, ένα από τα πιο δύσκολα καλοκαίρια που έχουμε περάσει στις υπηρεσίες μας. Όσον αφορά τις εργασίες αυτές, τα προαναγγελόμενα έργα, υπάρχει ένα χρονοδιάγραμμα, δηλαδή σε ένα χρόνο θα υπάρχουν, θα έχουν ολοκληρωθεί? Πώς το βλέπετε, τι πληροφόρηση έχετε? Αυτή είναι, υπάρχει ανακοίνωση από την πολιτική ηγεσία. Θα δούμε αν επηρεάσει όλα αυτά τα έργα, θα επηρεάσουν σίγουρα και οι εθνικές εκλογές. Εμείς από τη δική μας την πλευρά, και εγώ θεωρώ ότι τα χρονοδιαγράμματα σίγουρα θα μείνουν πίσω και λόγω των εθνικών εκλογών που θα γίνουν στο επόμενο χρονικό διάστημα.
Με το σύνθημα «Δώστε στα ρούχα σας μια δεύτερη ευκαιρία», ο Δήμος Ορεστιάδας προχώρησε στην τοποθέτηση 20 MOV κάδων ανακύκλωσης ρούχων σε κεντρικά σημεία της πόλης, ενώ τις επόμενες ημέρες θα τοποθετηθούν και σε κοινότητες του Δήμου. Μειώνουμε τον όγκο των σκουπιδιών που πάνε στους χυτά. Εξοικονομούμε χρήματα, καύσιμα και ενέργεια. Διατηρούμε το περιβάλλον καθαρό. Μαθαίνουμε στα παιδιά μας την αξία της ανακύκλωσης, τονίζεται στην ανακοίνωση του Δήμου. Τα είδη θα πρέπει να είναι καθαρά, στεγνά και να τοποθετούνται στον κάδο μέσα σε σακούλες. Αναλυτικές οδηγίες χρήσης γράφονται πάνω σε κάθε κάδο και στο ενημερωτικό φυλάδιο, ενώ ασφαλής σχεδιασμός των κάδων αποτρέπει το ενδεχόμενο κλοπής του περιεχομένου. Τα άριστα ποιοτικός είδη διατίθενται σε ευπαθείς κοινωνικά ομάδες, ενώ τα υπόλοιπα ανακυκλώνονται. Αξίζει να διευκρινιστεί ότι τα είδη από τους MOV κάδους δεν καταλήγουν στο κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου. Το ρεύμα ανακύκλωσης ρούχων μέσω των MOV κάδων υλοποιείται ανεξάρτητα από τη συλλογή ρουχισμού και ειδών πρώτης ανάγκης στο κοινωνικό παντοπολείο στο χώρο του Κέντρου Κοινωνικής Προστασίας Αλληλεγγύης και Αθλητισμού του Δήμου Ορεστιάδας. Μια διαφορετική σκυταλοδρομία μήκους 100 χιλιόμετρων θα πραγματοποιηθεί στο Δήμο Ορεστιάδας στο πλαίσιο των αθλητικών εκδηλώσεων για τους εορτασμούς των 100 ετών από την ίδρυση της πόλης. Η σκυταλοδρομία θα ξεκινήσει από τις Καστανιές και θα καταλήξει στην κεντρική πλατεία Ορεστιάδας. Συνεχίζονται οι εκδηλώσεις για τα 100 χρόνια από την ίδρυση της Ορεστιάδας. Η νεότερη και βορειότερη πόλη της Ελλάδας το 2023 συμπληρώνει 100 χρόνια ζωής και οι κατοικοί της τιμούν την όλη πορεία μέχρι σήμερα. Στο πλαίσιο αυτό, ο Σύλλογος Δρομέων Ορεστιάδας διοργανώνει σκυταλοδρομία 100 χιλιόμετρων με αφετηρία τα σύνορα των Καστανεών. Η Οργανωτική Επιτροπή των 100 χρόνων του Δήμου Ορεστιάδας και ο Σύλλογος Δρομέων Ορεστιάδας προγραμματίσουν να διοργανώσουν μια συμβολική σκυταλοδρομία 100 χιλιόμετρων στο πλαίσιο εορτασμού των 100 χρόνων από την ίδρυση της πόλης της Νέας Ορεστιάδας. Η συγκεκριμένη δράση προγραμματίζεται να γίνει στις 9 Απριλίου, από ό,τι φαίνεται. Συγκεκριμένη ημερομηνία δεν θα δεσμευτεί από τις εκλογές, επομένως θα γίνει αυτή την ημερομηνία. Η εκκίνηση θα είναι από τον συνοριακό σταθμό των Καστανέων και τερματισμός στην πλατεία της Νέας Ορεστιάδας. Όπως αντιλαμβάνεστε, είναι μια δράση συμβολική και δεν έχει ανταγωνιστικό χαρακτήρα. Συμβολίζει την ιστορική πορεία των κατοίκων αυτής της πόλης, τη συνεργασία, τον αγώνα που έχουν κάνει. Εκτός από τα μέλη του Συλλόγου Δρομέων Ορεστιάδας, συμμετοχή μπορούν να δηλώσουν και πολίτες. Θα υπάρχει δυνατότητα εκτός από τα μέλη του Συλλόγου που θα καλύψουν τη διαδρομή των 100 χιλιόμετρων να συμμετέχουν και πολίτες. Θα δοθεί μια σχετική αίτηση ηλεκτρονική έτσι ώστε να δηλώσει κάποιος το κομμάτι που επιθυμεί να συμμετέχει. Βέβαια, η επιθυμία μας και η έμφαση θα ήταν να συμμετέχουν στον τερματισμό, έτσι ώστε να γίνει έτσι ένας τερματισμός προς το τέλος της πλατείας που θα έχει και ένα χαρακτήρα και πανηγυρικό, αλλά θα συμβολίζει και το μέλλον, έτσι, το επόμενο βήμα. Οι δρομές θα τρέξουν περίπου από 10 χιλιόμετρα ο καθένας, με τις αλλαγές κυτάλης να πραγματοποιούνται στο κέντρο των χωριών, τα οποία θα περιλαμβάνονται στη διαδρομή. Διαδρομή περίπου, αφού ξεκινάμε από τις Καστανίες, θα πάει διαδοχικά από διάφορα χωριά μέχρι τον Πεντάλοφο, και έστω να καλυφθεί αυτή η απόσταση. Οι αποστάσεις για να βολεύει οι αλλαγές να γίνονται εντός των χωριών, έτσι, κατοικημένων περιοχών, για να διευκολύνουμε κάποια πράγματα, οι αποστάσεις θα είναι σύμπλην 10 χιλιόμετρα. Μπορεί να είναι λίγο μικρότερο ή μεγαλύτερο. Βέβαια, αυτά τα κομμάτια αφορά τα μέλη μας που θα αναλάβουν να καλύψουν όλη τη διαδρομή. Οι συμμετέχοντες, οι υπόλοιποι πολίτες που θα το επιθυμήσουν, μπορούν να κάνουν και μικρότερη απόσταση, όσο θεωρούν και όσο μπορούν αυτοί. Η αύξηση του κατώτατου μισθού φέρνει αυξήσεις και στα επιδόματα. Συγκεκριμένα, έρχονται αλλαγές στα επιδόματα της ΔΥΠΑ, μεταξύ των οποίων συμπεριλαμβάνεται και το επίδομα ανεργίας μετά την αύξηση του κατώτατου μισθού στα 780 ευρώ που θα ισχύσει από την 1η Απριλίου. Όπως είπε ο Υπουργός Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων Κωστής Χατζηδάκης κατά τη διάρκεια της συνέντευξης τύπου, η αύξηση του κατώτατου μισθού συμπαρασύρει προς τα πάνω μια σειρά από επιδόματα, πρώτον και κυριότερο το επίδομα ανεργίας, το οποίο ήταν 399 ευρώ όταν ανέλαβε την εξουσία η κυβέρνηση Μητσοτάκη και ανέβηκε στα 438 ευρώ, αλλά πλέον θα φτάσει στα 479 ευρώ. Δεν αυξάνεται μόνο αυτό το επίδομα, αλλά συνολικά 19 επιδόματα. Μερικά από αυτά είναι η ειδική παροχή μητρότητας, το επίδομα γονικής άδειας, το βοήθημα λήξης ανεργίας, το βοήθημα τρίμηνης παραμονής στα μητρώα ανέργων, το επίδομα επίσκεψης εργασίας, το εποχικό βοήθημα των οικοδόμων, το εποχικό βοήθημα για καλλιτέχνες και για θέατρο,
θέατρα και για τουρισμό, συμπλήρωσε ο κ. Χατζηδάκης. Κατώτατος μισθός στα 780 ευρώ. Ποια επιδόματα της ΔΥΠΑ θα αυξηθούν και πόσο? Σύμφωνα με το Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων, τα επιδόματα της ΔΥΠΑ που αυξάνονται με τη νέα αναπροσαρμογή του κατώτατου είναι τα εξής: ειδική παροχή μητρότητας, επίδομα γονικής αδείας, βοήθημα λήξης ανεργίας, βοήθημα τρίμηνης παραμονής στα μητρώα ανέργων, επίδομα αποφυλακισμένων, επίσκεψη εργασίας, αφαιρεγγιότητα σε εργοδότη, εποχικό οικοδόμων, εποχικό μυριδεργατών, εποχικό και καλλιτέχνες θέατρα τουρισμού, άλλα εποχικά δασεργατών, ρητινοσυλλεκτών, καπνεργατών, αγκιοπλαστών, κεραμοποιών, πληνθοποιών και μισθωτών ναυπηγικής ζώνης, βοήθημα μη μισθωτών, επίδομα εργασίας, αποζημίωση μαθητών ΕΠΑΣ, επίδομα πρακτικής άσκησης, απόκτησης εργασιακής εμπειρίας, προγράμματα κοινοφιλούς χαρακτήρα, προγράμματα απασχόλησης για εργαζόμενους φοιτητές που συμμετέχουν σε εξετάσεις. Στον παραποτάμιο χώρο του Άρδα στις Καστανιές θα ταξιδέψουμε στη συνέχεια κλείνοντας το δελτίο μας. Βρισκόμαστε στο βορειότερο άκρο της Ελλάδος, στο χωριό Καστανές, στον ποταμό Άρδα, που βρίσκεται, ξεκινάει από τη Βουλγαρία, είναι παραπόταμος του Εύρου και λίγα χιλιόμετρα πιο πίσω μου ενώνεται με τον ποταμό Τούντζα. Είμαστε στο βορειότερο άκρο της Ελλάδος, στα σύνορα με την Τουρκία και μιλάμε για έναν ποταμό και ένα μέρος πολύ όμορφο, πολύ πράσινο και με πολύ πιστεύουμε και θέλουμε να έχουμε πολύ επισκεψιμότητα από κόσμο, όπως έχουμε. Το μέρος έγινε γνωστό τα τελευταία 25 χρόνια από το Φεστιβάλ Νέων του Άρδα. Από το 1994 η πρώτη του χρονιά, βέβαια φέτος δεν έγινε λόγω του κορονοϊού, αλλά πέρα από αυτό δεν σταμάτησε να έρχεται ο κόσμος σε αυτή την όμορφη περιοχή. Η περιοχή είναι γνωστή για τις ομορφιές της, για το πολύ πράσινο, για τα πολλά νερά της. Έχουμε επισκεψιμότητα από όλη την Ελλάδα. Όπως βλέπετε ακόμα και τώρα, τις βραδινές ώρες, τις απογευματινές ώρες, λειτουργεί αναψυκτήριο ακριβώς πίσω μου. Λειτουργεί αναψυκτήριο που έχει πάρα πολύ κόσμο αυτή την ώρα, που είναι αργά το απόγευμα. Πίσω μας ακριβώς γίνεται το Φεστιβάλ του Άρδα, το οποίο έχει και τις παράλληλες εκδηλώσεις, όχι μόνο το φεστιβάλ, όλη την ημέρα έχει παράλληλες εκδηλώσεις. Έχει θεατρικές παραστάσεις, έχει υπασία, έχει τοξοβολία. Λοιπόν, μαζεύεται στην περίοδο των εκδηλώσεων, την περιοχή την επισκέπτονται 60 με 70 χιλιάδες κόσμος.
από το φεστιβάλ. Έχουν παρελάσει όλοι οι μεγάλοι καλλιτέχνες του ελληνικού τραγουδιού, από Νταλάρα, Πιξλάκης, Παπακοσταντίνου, Μαργαρίτη, όλοι γνωστοί τραγουδιστές. Βύση, Βανδύ, όλοι.